στο οποίο τρώμε. Δηλαδή, για παράδειγμα, το οικογενειακό τραπέζι έχει μεγάλη σημασία το παιδί να μάθει να τρώει με όλη την οικογένεια, οι διατροφικές συνήθειες να είναι συνήθειες όλης της οικογένειας, οπότε οι γονείς αποτελούν τα πρότυπα, άρα θα πρέπει εμείς σαν γονείς να τρώμε αυτά που λέμε ότι πρέπει να φάει το παιδί, γιατί μπορεί να του πούμε φάει το φρούτο σου και το λαχανικό σου, αλλά εμείς να λέμε όχι, εγώ δεν μπορώ να φάω τα φρούτα και τα λαχανικά. Συμφωνώ απόλυτα. Σε εκείνα τα παλιά τα χρόνια που εγώ, από ό,τι θυμάμαι προσωπικά, καθόμασταν όλοι μαζί την Κυριακή στο τραπέζι και τρώγαμε όλοι μαζί. Πολύ σημαντικό. Κοιτάξτε, εγώ θα γίνω λίγο κακός με τις μαμάδες και τους μπαμπάδες. Αυτό που είπε και η Δέσποινα. Αν τα συνηθίσουμε με γύρο και με μπέργκερ, λογικό είναι ο γύρος και το μπέργκερ να είναι πιο ελκτικό σήμερα από ένα παραδοσιακό φαΐ που πρέπει να μάθει να το τρώει. Και να το μάθει από τους ίδιους γονείς. Και εδώ μπαίνουν και οι γονείς. Τι θα διαλέξουν, αυτό που θα χάσουν, θα χρειαστεί 2 ώρες δουλειά να κάνουν 1 ώρα ή το έτοιμο. Και εδώ είναι το μεγάλο ερώτημα που παίζει παντού. Ότι η σημαντική αιτία, πέρα από την παγκοσμιοποίηση της τροφής ή αυτά που έφερε ο νεοφιλελευθερισμός, παίζει εξαιρετικά σημαντικό ρόλο και ο κόπος που πρέπει να κάνουμε για να μάθουμε το παιδί μας να τραφεί διαφορετικά. Και είναι και οι ευθύνες μας. Έτσι ακριβώς. Και ήθελα λίγο να δώσω μεγαλύτερη έμφαση στην ψυχολογία. Είναι όχι μόνο το τι τρώμε και πού το τρώμε, αλλά είναι και το τι ατμόσφαιρα δημιουργούμε γύρω από το τραπέζι. Δηλαδή, ξέρουμε ότι τα παιδιά αρέσουν τα γλυκά, αρέσουν τροφές που έχουν πολύ ζάχαρη και λίπος και νιώθουμε ότι είναι στοιχεία επιβράβευσης, έτσι, ευχαρίστησης. Ναι, γιατί δίνεται περισσότερο έμφαση σε αυτές τις τροφές να τις τρώμε όταν έχουμε μια γιορτή, όταν μαζεύεται η οικογένεια, όταν έχουν να γιορτάσουν κάτι χαρούμενο. Άρα λοιπόν το συνδέουμε με θετικά συναισθήματα. Έτσι λοιπόν, ένας τρόπος που μπορούμε να εισάγουμε και τις τροφές, τα φρούτα και τα λαχανικά και τα όσπρια και τους ξηρούς καρπούς, είναι να τα εισάγουμε σε ένα τέτοιο πάρει περιβάλλον, που θα το συνδέσει το παιδί με κάτι ευχάριστο, με κάτι θετικό, με κάτι που του ηρεμεί. Είναι πολύ σημαντικό αυτό. Και για την ελληνική γη που παράγει πραγματικά τόσα πολλά προϊόντα, ιδίως τα φυτά μας, τα αρωματικά φυτά, τα χόρτα. Υπάρχουν 70 διαφορετικά είδη χόρτων με πάρα πολλές ευεργετικές ιδιότητες, αντιοξυδοτικές, αντιφλεγμονώδεις, αντιμικροβιακές, αντικαρκινικές ιδιότητες. Πραγματικά θα πρέπει να κάνουμε το παιδί να αγαπήσει τη γη και να ξέρει ότι η γη το στηρίζει. Είναι όπως ο μύθος του Ηρακλή με τον Ανταίο. Το γίγαντα Ανταίο μπόρεσε μόνο να τον νικήσει όταν τον σήκωσε ψηλά και να μην πατάει στη γη που ήταν η μητέρα του και του αντρούσε τη δύναμη. Αυτό πρέπει να μας καθοδηγήσει και το οποίο βέβαια έρχεται και σε στενή σχέση με το τι θα κάνουμε εμείς για την Ελλάδα, να μπορέσουμε να φέρουμε ανάπτυξη και να καταπολεμήσουμε την οικονομική κρίση. Άρα λοιπόν και υγεία και διατροφή και οικονομική ανάπτυξη με όλα αυτά που προσπαθεί να κάνει ο Δήμος του Παύλου Μελά. Στον Δήμαρχο και φυσικά απευθύνομαι και στις δύο κυρίες ότι κατέχουμε από μεγάλα ποσοστά παχυσαρκία στη χώρα μας και συναγωνιζόμαστε περίπου και την Αμερική και την Ευρώπη και κάποιες χώρες της Ευρώπης. Δήμαρχε, ποια είναι η απόψη σας γι' αυτό? Ήταν λογικό. Η χώρα ζούσε για 30 χρόνια, βέβαια αυτό δεν θα συμφωνήσουν όλοι, είναι η άποψή μου, για 30 χρόνια ζούσε σε μια εικονική πραγματικότητα, σε μια οικονομία και σε μια παραοικονομία βασισμένη σε ξένα μοντέλα. Άρα και οι άνθρωποι μάθαν να ζουνε σε αυτά τα 30 χρόνια κάτω από ξένα πρότυπα. Αποτέλεσμα αυτών των προτύπων και ενός λανθασμένου μοντέλου ανάπτυξης είναι καθαρά η παχυσαρκία. Άρα θα πρέπει να ξαναεπιστρέψουμε σε αυτά που μόλις η Δέσποινα είπε, γιατί πέρα από τη σχέση με την υγεία και με τον σωστό τρόπο διατροφής έχουν απόλυτη σχέση και με τις ευλογίες της χώρας μας και το μοντέλο ανάπτυξης και ότι πρέπει να ξαναεπιστρέψουμε στη μάνα γη με τα συγκριτικά της πλεονεκτήματα και αυτά να γίνουν τα στοιχεία μιας πολιτιστικής ανάπτυξης στο μέλλον με άξονα τα προϊόντα της ελληνικής γης
και τον ελληνικό τρόπο διατροφής. Νομίζω ότι ένα από τα κλειδιά που θα περάσουμε στο αύριο είναι αυτά που το ευλογημένο ελληνικό ανάγλυφο παράγει και μέσα από αυτά που οι Έλληνες για αιώνες μάθαν να κάνουν. Άρα επιστροφή στα θετικά και τα περνάμε αυτόματα σε μια ευρωπαϊκή και παγκόσμια κλίμακα. Θέλει δουλειά πολύ, όμως είναι ο μοναδικός τρόπος όπου και επιχειρηματικότητα μπορούμε νέα να δημιουργήσουμε και νέα πράγματα και ανάπτυξη να κάνουμε και οικονομικό αποτέλεσμα να φέρουμε και όλα τα καλά σε ένα βάθος χρόνου να τα πετύχουμε. Κλείσατε με το καλύτερο μήνυμα, να περάσω στην κυρία Παπαποστόλου, να έχω και ένα δικό σας τελευταίο σχόλιο και επί του έργου και επί την άποψή σας για αυτό που είπαμε για τα μεγάλα ποσοστά παχυσαρκίας που έχουμε στη χώρα μας. Όλα να γίνονται με μέτρο. Δεν υπάρχουν καλά και κακά τρόφιμα, είναι η δικιά μου άποψη. Όλα με μέτρο λοιπόν για έναν υγιεινό και ισορροπημένο τρόπο διατροφής. Δεν χρειάζεται να καταφεύγουμε στα άκρα, να στερούμε από τα παιδιά μας πράγματα. Όσο είναι μικρά μπορούμε να τα ελέγχουμε και μπορούμε πραγματικά να τους απαγορεύουμε να τα φάνε ή εμείς να αποφασίζουμε τι εκείνα θα επιλέξουν να φάνε. Θα φύγουν κάποτε από εμάς όμως, θα πάνε στα σχολεία, θα βγαίνουν με τους φίλους τους και εκεί νομίζω ότι θα δοκιμάσουν και τα εντός εισαγωγικών απαγορευμένα τρόφιμα. Στην τέταρτη δημοτικού. Έτσι ακριβώς. Ένα τελευταίο μικρό δικό σας σχόλιο για να κλείσουμε. Ναι, φυσικά διαμορφώνουμε και το περιβάλλον για να δεχτεί αυτά τα παιδιά. Ίσως αυτή η γενιά δυσκολευτεί λίγο παραπάνω, αλλά όταν ετοιμάσουμε όλα αυτά που κάνει ο Δήμος Παύλου Μελά, θα μπορέσουν τα παιδιά της νέας γενιάς να θεωρήσουν ότι αυτό είναι το φυσικό τους περιβάλλον. Άρα δεν θα έχουν να προβληματιστούν για το τι θα διαλέξουν, γιατί θα είναι πάντα μπροστά τους διαθέσιμα. Λοιπόν, έτσι όπως είπε και ο Δήμαρχος, πραγματικά θα πρέπει να εκμεταλλευτούμε τον ελληνικό θησαυρό. Αυτός είναι ο θησαυρός, ο χαμένος θησαυρός των Ελλήνων, που βέβαια στην Αμερική που ήταν πρώτη στην παχυσαρκία, αυτή τη στιγμή χρησιμοποιούν τη μεσογειακή διατροφή και την πουλάνε πανάκριβα στα καλύτερα εστιατόρια αυτών των χωρών, των αναπτυγμένων χωρών. Στη Σκωτία το λάδι πουλιέται σε μικρά μπουκαλάκια σε τιμές τεράστιες. Είναι ο θησαυρός που είπε και δεν τον εκμεταλλευόμαστε. Ακριβώς, που εμείς τον έχουμε του πεταματού. Λοιπόν, κλείνουμε με αυτά τα τελευταία σχόλιά σας. Δήμαρχε, σας ευχαριστώ πάρα πολύ. Κυρία Παπαποστόλου, κυρία Κομνού, εμείς είμαστε εδώ για να δίνουμε βήμα στις δράσεις των Δήμων. Στηρίζουμε και το Δήμο του Παύλου Μελά στις δράσεις που πραγματοποιεί. Σας ευχαριστώ. Καλό σας απόγευμα.